Όταν ακούμε για την Επανάσταση του 1821, το μυαλό μας πηγαίνει σε μάχες, ηρωισμούς και θυσίες. Όμως πίσω από τα φώτα του ηρωισμού υπήρξαν και σκοτεινές πλευρές, τα λεγόμενα καπάκια. Κάποιοι τα θεώρησαν αναγκαίο κακό, άλλοι προδοσία. Η απάντηση ίσως δεν είναι τόσο απλή όσο νομίζουμε. Ο όρος καπάκι αναφερόταν σε άτυπες συμφωνίες ή προσωρινές ανακοχές μεταξύ αντίπαλων πλευρών, ιδιαίτερα ανάμεσα σε Έλληνες οπλαρχηγούς και Οθωμανούς αξιωματούχους. Συνήθως είχαν στόχο να αποφευχθεί μια μάχη, να εξασφαλιστεί η προστασία ενός χωριού ή ακόμα και να εξαγοραστεί χρόνος ή ευνοϊκή μεταχείριση. Τα καπάκια μπορούσαν να είναι συμφωνίες σιωπηρής ουδετερότητας, αλλά συχνά περιείχαν και οικονομικά ανταλλάγματα ή ανταλλαγές υποσχέσεων. Η Επανάσταση δεν ήταν ένα ενιαίο μέτωπο. Οι οπλαρχηγοί δεν αποτελούσαν μέλη ενός κεντρικού στρατού, λειτουργούσαν τοπικά με φροντίδα για την περιοχή τους, τις οικογένειές τους ή ακόμα και τα δικά τους συμφέροντα, έχοντας επίσης και διαφορετικά λάβαρα ο καθένας. Έτσι, όταν η κατάσταση το απαιτούσε, προτιμούσαν να κάνουν καπάκι με τον εχθρό παρά να ρισκάρουν την ολοκληρωτική καταστροφή. Για τους Έλληνες, τα καπάκια μπορούσαν να εξασφαλίσουν χρόνο, ώστε να συνεννοηθούν με οπλαρχηγούς άλλων περιοχών ή την κεντρική διοίκηση, να πάρουν ανάσα από τις μάχες και να αποκλείσουν τον αντίπαλο με πονηριά. Οι Οθωμανοί συχνά δέχονταν τέτοιες συμφωνίες όταν δεν μπορούσαν να ανοίξουν νέα μέτωπα ή ήθελαν να κρατήσουν την ψευδαίσθηση του ελέγχου. Στη συνέχεια θα δούμε μερικές αντιπροσωπευτικές περιπτώσεις καπακιών μεταξύ Ελλήνων και Οθωμανών. Ίσως η πιο ξεκάθαρη και σκοτεινή περίπτωση υπήρξε ο οπλαρχηγός της Αχαΐας, Δημήτριος Νενέκος, ο οποίος έφτασε στο σημείο να πολεμήσει στο πλευρό του Ιμπραήμ Πασά. Αυτό δεν ήταν απλό καπάκι, αλλά ξεκάθαρη προδοσία που τον οδήγησε στη δολοφονία του από άλλους Έλληνες αγωνιστές. Πολλοί από τους καπετάνιους της Ρούμελης είχαν ταυτόχρονα συνεννοήσεις με τους Τούρκους και δεσμούς με την ελληνική διοίκηση. Οι συμφωνίες αυτές, αν και σκοτεινές, επέτρεψαν σε κάποιες περιοχές να μείνουν ανέπαφες ή να καθυστερήσουν την τουρκική επίθεση. Υπήρξαν περιπτώσεις που ηγετικές μορφές, όπως ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, ήρθαν σε επαφή με τους Τούρκους είτε για πολιτική επιρροή είτε για να αποφύγουν εσωτερικούς αντιπάλους. Τα καπάκια λοιπόν δεν ήταν μόνο μεταξύ φίλων και εχθρών, αλλά και μέσω εσωτερικών ισορροπιών. Τα καπάκια δεν μπορούν να κριθούν με απόλυτους όρους. Κάποια ήταν καθαρή προδοσία, όπως στην περίπτωση του Νενέκου. Άλλα όμως λειτουργήσαν ως ελιγμοί επιβίωσης. Σε έναν αγώνα όπου οι Έλληνες συχνά υστερούσαν σε πόρους, όπλα και ενιαία στρατηγική, η τακτική ευελιξία ήταν καμιά φορά το μόνο όπλο. Ίσως το πιο σωστό θα είναι να κατανοήσουμε τα καπάκια μέσα στο πλαίσιο εκείνης της εποχής. Δηλαδή, μιας επανάστασης που εκτός των ηρωικών της στιγμών είχε και πολλές αντιφάσεις, προσωπικές φιλοδοξίες και διπλωματικά παιχνίδια. Τα καπάκια της Επανάστασης του 1821 μας θυμίζουν κάτι βασικό, ότι η ιστορία δεν είναι πάντα ασπρόμαυρη, ο ηρωισμός συνυπάρχει με την ανάγκη και η στρατηγική με την επιβίωση. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, γράψου στο κανάλι και πες μας στα σχόλια. Ήταν τα καπάκια μια έξυπνη τακτική ή μια ασυγχώρητη προδοσία?